Καλησπέρα φίλοι μου. Στα σχόλια μας ζητήσατε να σας δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο περνάμε καρτέρια στον Garmin Α300, δηλαδή πώς αποθηκεύουμε ένα σημείο ώστε να φαίνεται στο χάρτη, όπως για παράδειγμα έχω κάνει εγώ εδώ, στο καρτέρι πέρασμα που βλέπουμε εδώ. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Ανοίγουμε το GPS και στην ασκική οθόνη όπως είμαστε πατάμε το κουμπί Home κάτω αριστερά και το ρυθμίσεις πάλι στο ίδιο σημείο. Από εκεί μπαίνουμε στο μενού ρυθμίσεις εκπαίδευσης και επιλέγουμε κλειδιά εκπαίδευσης. Μέσα εδώ, αν δεν έχετε βάλει τα σκυλιά σας, θα είναι όλα κενά, δηλαδή θα είναι όπως σε μένα εδώ το 17. Θα έχει τρεις επιλογές με σταυρό και τη προσθήκη εδώ. Θα πατήσετε προσθήκη εδώ και μετά επιλέγετε εφαρμογές. Επισήμανση σημείου και βλέπουμε ότι εδώ μπήκε ένα σημαίακι κόκκινο. Τελειώσαμε. Όταν είστε μετά στο χάρτη, πατώντας τα κλειδιά εκπαίδευσης στα πλάγια, θα βρείτε το σημαίακι. Πατώντας το, αποθηκεύετε ένα καρτέρι στο σημείο που βρίσκεται το GPS. Δηλαδή αν είστε στο βουνό δίπλα από μια εκκλησία, θα σας αποθηκεύσει ένα σημαίακι δίπλα στην εκκλησία. Για να το αλλάξουμε, ζουμάρουμε και επιλέγουμε πάνω στο σημαίακι. Πατάμε εδώ, κάτω δεξιά το μολύβι και του αλλάζουμε όνομα. Το ονομάζουμε αν θέλουμε καρτέρι. Αν θέλουμε πατώντας το σημαίακι, το αλλάζουμε και χρώμα, το κάνουμε μπλε ας πούμε. Και είναι έτοιμο. Ένας τρόπος είναι όταν θα είμαστε στο σημείο που θέλουμε να αποθηκεύσουμε ως καρτέρι, πατάμε το σημαίακι και απευθείας πατάμε πάνω. Εδώ του βάζουμε ό,τι όνομα θέλουμε στην τύχη και πατάμε το tick. Αν θέλουμε το αλλάζουμε και χρώμα για να το ξεχωρίζουμε, το κάνουμε κίτρινο και είναι έτοιμο. Αποθήκευση. Ένας άλλος τρόπος να αποθηκεύσουμε καρτέρι είναι να γνωρίζουμε το σημείο που θέλουμε να το βάλουμε. Ας πούμε, αν εγώ ξέρω ότι σε αυτή εδώ τη στροφή θέλω να αποθηκεύσω ένα καρτέρι, θα κάνω ένα κούμπημα πάνω του και στο σημείο που θα μου ανοίξει θα πατήσω. Μετά το σημαίακι κάτω δεξιά και αυτό αποθηκεύεται ως καρτέρι. Αν θέλουμε να το αλλάξουμε όνομα, πατάμε το ρύθμιση και εδώ το αλλάζουμε όνομα. Και αυτό αποθηκεύτηκε ως καρτέρι.